σπιτικούς του, πηδώντας 3 φορές στο ένα του πόδι. Είναι ο αποχαιρετισμός. Με αυτόν τον τρόπο, τα παλιά χρόνια, ο Γενίτσαρος αποχαιρετούσε την οικογένειά του πριν φύγει στο βουνό. Πιασμένοι οι 2-2 θα ξεκινήσουν να πάρουν τον επόμενο έως ότου ολοκληρωθεί το μπουλούκι. Η μπούλα στο μεταξύ θα φιλήσει το χέρι όλων των σπιτικών και στη συνέχεια όλου του μπουλούκιου. Στα παλιά χρόνια της έδιναν χρήματα, τα οποία συγκεντρώνονταν και γινόταν παρουτόβουλα και ζαϊρέδες για τους κλεφταρματολούς. Ήταν δηλαδή τα χρήματα για τα πολεμοφόδια. Ο έρανος γινόταν από την μπούλα όλη μέρα. Το αξιοπερίεργο είναι ότι δόριζαν ακόμη και οι Τούρκοι, χωρίς να γνωρίζουν ότι τα χρήματα που έδιναν θα γινόταν σφαίρες εναντίον τους. Αφού μαζευτεί λοιπόν όλο το μπουλούκι, θα πάρει το δρόμο για το κονάκι του Μουντήρι, το Δημαρχείο. Έξω από την πλατεία είναι συγκεντρωμένοι όλοι οι νάωσα και οι επισκέπτες. Την ίδια ώρα ο Ζουρνάς παίζει το προσκύνημα, έναν χαρακτηριστικό σκοπό για την περίπτωση. Εδώ θα γίνει το προσκύνημα, θα πάρει δηλαδή ο αρχηγός την άδεια από το Δήμαρχο να τελεστεί το έθιμο, να γυρίσουν χορεύοντας δηλαδή στους δρόμους της πόλης. Δήμαρχε, ζητάμε την άδεια να χορέψουμε στους δρόμους της πόλης. Την άδειά μου, την άδεια του Δημάρχου, στον πρώτο πολίτη της πόλης, να βγείτε ελεύθερα, να χορέψετε και να ακολουθήσετε το έθιμο κατά τα πρωτοπαράδοτα. Χρόνια πολλά και όλα καλά, χρόνια πολλά και όλα αποκρία. Εκτός από την μπούλα που υποκλίνεται, οι γενίτσαροι θα γύρουν πίσω το κορμί τους και θα τεινάξουν αγέροχα το στήθος τους. Μόλις δοθεί η άδεια θα βγάλουν τις πάλες από τα θικάρια και θα αρχίσουν οι καθορισμένες από την παράδοση πατινάδες από μαχαλά σε μαχαλά σε επίσης καθορισμένο δρομολόγιο. Στις πλατείες θα χορέψουν κυκλικούς χορούς. Παλιότερα οι Γιαννίτσαροι αντί να προσκυνήσουν σαραγιάδες έγερναν το κορμί τους πίσω και τεινάζονταν αγέροχα, ενώ αντίθετα οι μπούλες έκαναν τεμενάδες μέχρι το χώμα. Την ίδια ώρα ανέβαιναν στο κονάκι ένας ή 2 φιλήσυχοι ναουσαίοι Γιαννίτσαροι, βγάζοντας όμως τη μάσκα για να δει ο Μουντήρης ότι δεν είναι αντάρτες. Ταυτόχρονα μερικοί παράγοντες του τόπου διαβεβαίωναν επίσης τον Τούρκο άρχοντα ότι όλοι οι άντρες του μπουλουκιού είναι φιλήσυχοι ναουσαίοι που γλεντάνε και διασκεδάζουν, αλλά δεν μπορούν όμως να βγάλουν τη μάσκα διότι χαλάει έτσι το δέσιμο της παρέας. Κάτω από το πρόσωπο βέβαια κρύβονταν πολλοί επαναστάτες που είχαν κατέβει από τις κορυφές του Βερμίου για να γλεντήσουν με τις οικογένειές τους και να στρατολογήσουν νέους αντάρτες. Μόλις λοιπόν ο Μουντήρης στη σημερινή αναβίωση ο Δήμαρχος έδινε την άδεια, τότε άλλαζε ο σκοπός του Ζουρνά που έπαιζε πρώτα το ρόιδο και μετά τον θούριο, με τον οποίο έβγαιναν οι πάλες από τα θικάρια και σπάθιζαν στον αέρα. Ακολουθούσε η παπαδιά και η μακρινίτσα. Είναι το τραγούδι που χόρευαν οι γυναίκες μαζί με τα παιδιά τους πέφτοντας τον Απρίλιο του 1822 στον αφρισμένο καταράκτη της Αράπιτσας, προκειμένου να μην πέσουν στα χέρια των Τούρκων. Γενικά ακούγονταν τραγούδια που συμβόλιζαν το χαλασμό της Νάουσας από τους Τούρκους, παράλληλα όμως και την λεμβεδιά των αγωνιστών. Στη συνέχεια τα μπουλούκια ακολουθούσαν ένα δρομολόγιο που περνούσε από όλα τα όρια της πόλης. Το Σούρουπο στα Αλόνια, το πιο απομακρυσμένο σημείο της πόλης, με ιδιαίτερη πρόσβαση προς το Βέρμιο, σταματούσαν για ένα μεζέ και ξεκούραση, γλέντι που γίνεται σήμερα με τη συμμετοχή όλου του κόσμου. Εκεί, μέσα σε κάποια γνωστά σπίτια του μπουλουκιού, άλλαζαν οι αντάρτες και τη θέση τους έπαιρναν άλλοι ευυπόλοιπτοι ναουσαίοι. Μετά την ανάπαυλα αυτοί ξαναμαζεύονταν το μπουλούκι, με διαφορετικά όμως άτομα και έβγαζαν τις μάσκες, αποκαλύπτοντας έτσι την ταυτότητά τους και αποκτώντας βέβαια μεγαλύτερη εμπιστοσύνη από τους Τούρκους. Από το σημείο εκείνο χώριζε το μπουλούκι και οι μεν αντάρτες έπαιρναν τον δρόμο για τις κορυφές του Βερμίου, ενώ οι υπόλοιποι ακολουθούσαν την πορεία τους προς το κέντρο της πόλης. Και από το χθες στο σήμερα. Μετά λοιπόν τους χορούς στις πλατείες, τα μπουλούκια, το απόγευμα θα φτάσουν στην πλατεία των Αλωνίων. Εκεί θα βγάλουν τους προσώπους και θα ενωθούν μαζί με τον κόσμο για να χορέψουν. Αργότερα τα μπουλούκια θα συνεχίσουν τη διαδρομή τους μέχρι τα Καμένα, όπου θα στήσουν τους τελευταίους τους χορούς. Αργά την Κυριακή θα γυρίσουν στα σπίτια τους για να ξανασυναντηθούν την άλλη ημέρα. Στην Άουσα η αποκριά χαρακτηρίζεται και από τον αυθορμητισμό, τον ενθουσιασμό, τη φιλόξενη διάθεση των ναουσαίων, τα χωρίς ιδιαίτερη προετοιμασία γλέντια τους, τις σατυρικές μεταφιένσεις. Σε αντίθεση με την αταξία που επικρατεί τις μέρες της αποκριάς, το έθιμο της Νάουσας χαρακτηρίζει η πειθαρχημένη, τυποποιημένη και εξαιρετικής αισθητικής εμφάνιση των συμμετοχόντων. Το ντύσιμο, το μάζεμα, το προσκύνημα, το δρομολόγιο, το μουσικό ρεπερτόριο, οι χοροί, τα όργανα και οι συμμετέχοντες κρατούν εδώ και αιώνες τους ίδιους κανόνες.
Στο έθιμο παίρνουν μέρος μόνο νεαροί άνδρες, ανήπαντροι τα παλιότερα χρόνια. Ο Γιαννίτσαρος, ο περίφημος αυτός φουστανέλοφόρος, με τα πολλά ασημικά στο στήθος και τη φουστανέλα, τη μακριά πάλα, δηλαδή το σπαθί και το κέρινο πρόσωπο, είναι ο πρωταγωνιστής. Κύριο ρόλο έχει η Μπούλα, άντρας που υποδίεται, χωρίς να την γελιοποιεί, τη γυναίκα με φαρδιά φουστάνια και πρόσωπο στολισμένο με τούλια και λουλούδια. Τα άτομα που υποδίονται την Μπούλα είναι από 3 έως 5, ανάλογα με το μέγεθος του μπουλούκιου. Το μέτρο λοιπόν της καθημερινότητας δίνει τη θέση του στην υπερβολή, το κέφι, το χορό και την ατελείωτη διασκέδαση. Ταυτόχρονα με τις εκδηλώσεις αυτές, οι επισκέπτες είχαν την ευκαιρία να γνωρίσουν τα τοπικά και παραδοσιακά προϊόντα στη διάρκεια έκθεσης προβολής των προϊόντων του νομού και να θαυμάσουν έργα ζωγραφικής ναουσαίων δημιουργών. Για λίγες ή και για περισσότερες ημέρες, οι κάτοικοι της πόλης αλλά και όλοι οι επισκέπτες ξεχνάνε τα προβλήματά τους, αφήνουν πίσω τους έγνοιες και ανησυχίες, λυκνίζοντας τους ξέφρενους ρυθμούς και ταυτόχρονα χαίρονται τις ομορφιές της Νάουσας, γιατί η Νάουσα είναι ένα μαγευτικό παραμύθι με αναρρύθμιτες γοητευτικές τοποθεσίες. Το παλιό με το καινούριο συνεχίζουν να συνυπάρχουν εδώ. Παλιά αρχοντικά, ζηλευτές πλατείες, μοναδικά πάρκα, λιθόστρωτα δρομάκια, αιωνόβια πλατάνια και το μοναδικό σε ομορφιά άλσους του Αγίου Νικολάου που δέχεται τουλάχιστον 1 εκατομμύριο επισκέπτες το χρόνο. Αυτό το κόσμημα της πόλης με τα τεράστια πλατάνια, τα τρεχούμενα νερά, τα δρομάκια περιπάτου, τις σύγχρονες εγκαταστάσεις άθλησης, αναψυχής και ξεκούρασης. Εδώ υπάρχουν οι πηγές της Αράπιτσας. Τα άφθονα νερά της πλημμυρίζουν την πόλη, ενώ παλιότερα με αυτά λειτουργούσαν μήλοι και λαναράδες. Εδώ το ψάρεμα της Πέστροφας στην τεχνητή λίμνη είναι μια εμπειρία, ενώ η βόλτα με το τρενάκι για τα μικρά παιδιά μια απόλαυση. Η ορεινή Νάουσα έχει περιοχές με χειμερινές δραστηριότητες που χαρίζουν μοναδικές στιγμές στον επισκέπτη. Τα 3-5 πηγάδια, 18 χιλιόμετρα από την Νάουσα, είναι από τους κυριότερους πόλους έλξης χειμερινού τουρισμού στην Κεντρική Μακεδονία. Με φήμη προπονητικού κέντρου και πίστες διεθνούς επίπεδου, τα 3-5 πηγάδια με τις ομορφιές τους θα σας κατακτήσουν. Το ενδιαφέρον που έχει για τον επισκέπτη η Νάουσα και η περιοχή της δεν προέρχεται μόνο από την απλόχερα δοσμένη φυσική της ομορφιά, το υπέροχο βουνό της και το καταπράσινο περιβάλλον της. Ούτε προέρχεται μόνο από την έντονη οικονομική της ζωή στον αγροτικό, βιομηχανικό αλλά και τον τουριστικό τομέα. Κατά ένα μεγάλο μέρος προέρχεται από την επιθυμία του επισκέπτη να βρει την άνεση που προσφέρει ένα περιβάλλον αυθεντικά φυσικό, μαζί με την ανακάλυψη της απλής αλλά και εγκάρδιας φιλοξενίας των κατοίκων, στοιχεία που συνδυαζόμενα με τη συνύπαρξη μιας μεγάλης ποικιλίας ερεθισμάτων και ενδιαφερόντων βοηθούν να ξαναβρει κανείς την ψυχική και φυσική του ισορροπία μέσα από έναν άλλον τρόπο ζωής που συνδυάζει την απλότητα και φυσικότητα ενός επαρχιακού χώρου με τα προτερήματα ενός ανεπτυγμένου αστικού κέντρου. Είναι η Νάουσα της ομορφιάς, η διεθνής πόλη αμπέλου και ίνου. Η αρχή της καλλιέργειας της αμπέλου χάνεται στο παρελθόν αρκετούς αιώνες πριν, ενώ η φήμη του κρασιού της πέρασε τα σύνορα της χώρας και εξαπλώθηκε σε όλο τον κόσμο. Δικαιώσε τη φήμη της φράσης που το συνόδευε όπου πήγαινε. «Κρασίο σαν της Νάουσας, το φέρνουν στο μαντίλι», έλεγαν οι αρχαίοι. Η ελληνική μυθολογία αναφέρει ότι στις πλαγιές του Βερμίου έζησε η Σεμέλη, μάνα του θεού Διόνυσου, και ότι εδώ γεννήθηκε ο διονυσιακός θεός και έξοχος χορευτής Σιλήνος. Ο ταξιδιώτης έχει την δυνατότητα να επισκεφτεί τους περίφημους αμπελώνες και τα εινοπία της και να μοιηθεί στα μυστικά της εινογευσηγνωσίας. Επισκέψιμα είναι επίσης και τα ρακοκάζανα των εινοποιών που ανοίγουν το φθινόπωρο. Σε αυτά το βράσιμο είναι ολόκληρη η ερωτελεστία. Συμμετέχουν παρέες που συγκεντρώνονται από διάφορες περιοχές και γλεντάνε όσες μέρες διαρκεί η διαδικασία. Το κρασί της Νάουσας, μήνυμα και ενθύμιο από την ηρωική πόλη. Νάουσα όμως δεν είναι μόνο το κρασί, οι Γιαννίτσαροι και οι Μπούλες, ο Άγιος Νικόλαος, τα 3-5 πηγάδια, η Αράπιτσα, οι υπέροχες ταβέρνες, η νυχτερινή ζωή, τα αρχοντικά, ο πολιτισμός και η παράδοσή της. Νάουσα είναι και πολλά άλλα. Γι' αυτό γνωρίστε την.